Γεια, Ευτύχης εδώ. Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και το ταξίδι μας στην πόλη του Μεξικού συνεχίζεται. Στο πρώτο μέρος εξερευνήσαμε όλα τα σημαντικά αξιοθέατα στο κέντρο αυτής της τεράστιας μεγαλούπολης. Και τώρα στο δεύτερο μέρος θα φύγουμε εκτός πόλης για να δούμε τα πιο σημαντικά πράγματα γύρω από αυτή. Ξεκινάμε! Σήμερα θα φύγουμε από το κέντρο της πόλης του Μεξικού και θα πάμε προς τα νότια της πόλης. Μπαίνουμε στο αυτοκίνητο και φεύγουμε νότια. Πάμε σε ένα από τα πιο δημοφιλή μέρη στην πόλη του Μεξικού για τους ταξιδιώτες εδώ, που είναι κάνα μισάωρο προς τα νότια, 40 λεπτά. Υπάρχουν ημερήσιες εκδρομές που πηγαίνουν εκεί, αλλά εμείς έχουμε το αμάξι μας και πηγαίνουμε μόνοι μας. Το καλό είναι ότι σήμερα είναι Κυριακή και δεν έχει κίνηση. Είμαστε στο Χοτσιμίλκο. Εδώ υπάρχει ένα οικολογικό πάρκο, όπως λέγεται, με άπειρα δεδαλώδη κανάλια. Θα μπούμε σε μία από αυτές τις πολύχρωμες, πολύ ιδιαίτερες βάρκες που έχουν μέσα και τραπέζι και θα πάμε βόλτα στα κανάλια του Χοτσιμίλκο. Πάμε! Έχει άπειρες βάρκες και περνάμε από βάρκα σε βάρκα για να πάμε στην τελευταία που θα φύγει πρώτη. Εδώ μπορείς να μπεις με group πολλά άτομα σε μία βάρκα, αλλά μπορείς να νοικιάσεις και μία ολόκληρη βάρκα μόνος σου. Και το κόστος είναι 600 πέσος την ώρα, δηλαδή περίπου 25 ευρώ την ώρα για να νοικιάσεις ολόκληρη τη βάρκα. Όλες οι βάρκες έχουν ονόματα. Τη δικιά μας τη λένε Μαργαρίτα. Όλη αυτή εδώ η περιοχή έχει ένα τεράστιο δίκτυο από κανάλια και λίμνες. Και υπάρχουν διάφορα νησάκια που η πρόσβαση είναι μόνο με βάρκα. Και επίσης υπάρχουν και αγορές. Από αυτά τα κανάλια παραδοσιακά πηγαίνανε σε πάρα πολλές περιοχές εδώ στην κοιλάδα της πόλης του Μεξικού. Και τα χρησιμοποιούσαν και οι αγρότες, ψαράδες για να μεταφέρουν προϊόντα και για τις μετακινήσεις τους. Παραδοσιακά υπήρχαν και υπάρχουν άτομα που μένουν σε σημεία που πηγαίνεις μόνο με βάρκα. Οι βάρκες αυτές δεν έχουν μηχανή, πηγαίνουν σαν γόνδολα με ένα τεράστιο ξύλο, το οποίο ο καπετάνιος μας το χρησιμοποιεί για να σπρώχνει κάτω στον πάτο του καναλιού. Εντάξει, τέλειο! Εκτός από όλα αυτά τα πανέμορφα χρώματα, οι βάρκες είναι τέλειο το σκηνικό. Έρχονται και μικρές βάρκες με διάφορα πράγματα για να αγοράσεις. Ποτά, φαγητά, σουβενίρ, δώρα, διάφορα έτσι παραδοσιακά προϊόντα. Είναι τέλειο. Εδώ έρχεσαι, πας βόλτα και αγοράζεις ό,τι θέλεις για να φας, να πιείς στο τραπέζι που έχει βάρκα. Τι να φας, θα μάθουμε σε λίγο. Επίσης, το Χοτσιμίλκο έχει μπει στη λίστα των μνημείων παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς UNESCO. Εντάξει, αυτό είναι κορυφαίο, έχει και βάρκα με μπάντα, με μουσικούς που περνάνε και αν θέλεις τους λες να έρθουν να παίξουν δίπλα σου και τους πληρώνεις κάτι. Τέλειο. Gracias. Adiós. Εντάξει, αυτό κι αν ήταν εμπειριάρα. Πώς είναι η μουσική του δρόμου, αυτή ήταν η μουσική του νερού, η μουσική του καναλιού. Τα σπίτια που συναντάμε στις όχθες του καναλιού λέγονται τσινάμπας. Κοιτάξτε ένα πανέμορφο τσινάμπα εδώ πέρα. Και εννοείται υπάρχουν τέτοια σπίτια που μπορείς να κάτσεις να φας στην εστιατόρια και επίσης τέτοια που μπορείς να μείνεις κιόλας. Έχει και θερμοκήπια, πολλά θερμοκήπια.
Κοιτάξτε εδώ, φτιάχνουν τάκος. Έχουμε κάνει πάρα πολλές τουριστικές βαρκάδες σε όλο τον κόσμο. Νομίζω ότι αυτή παίρνει ίδια βαθμολογία με το floating market στην Ταϊλάνδη. Έχει πολλά μαγαζάκια εδώ πέρα. Και εδώ έχει ένα γουρουνάκι. Ένα γουρουνάκι, κοιτάξτε το. Εν τω μεταξύ, και όπου θέλεις, αράζεις, λες τον καπετάνιο σου και βγαίνεις μια βόλτα έξω. Και έξω έχει διάφορα μαγαζάκια με λουλούδια, με σουβενίρ. Ό,τι σου φέρνουν και σε βάρκες μπορείς να τα πάρεις και έξω. Gracias, adiós. Para servirles también. Πήραμε μια σερβέσα, μπύρα δηλαδή, με τρελή συσκευασία και branding. Η μάρκα είναι Indio και έχει έναν ηθαγενή Ινδιάνο πολεμιστή. Οι βάρκες έχουν πατέντα έτσι ώστε αυτή εδώ η πρόσωψη που γράφει το όνομα της βάρκας να κλείνει, να πηγαίνει από πάνω και να είναι πιο χαμηλή η βάρκα για να μπορούμε να περάσουμε από σημεία που έχουν κλαδιά και καλώδια. Να τα καλώδια από τα οποία πηγαίνει ρεύμα και τηλέφωνο στους διάφορους οικισμούς που είναι στα νησάκια. Από τα πολύ κλασικά πράγματα που έχει εδώ στα διάφορα μαγαζάκια είναι τα φίδια. Μπορείς να πας και να φωτογραφηθείς με τεράστια φίδια. Νομίζω ήρθε η ώρα να φάμε κάτι. Ωραία, μπήκε ο κύριος στη βάρκα μας πήρε παραγγελία και τώρα εκεί πέρα στην πλωτή κουζίνα θα ετοιμάσουν το φαγητό. Μας ρώσανε τραπεζομάντιλο για να φάμε. Μας έφεραν το φαγητό, έφυγε ο κύριος, πληρώσαμε για όλα αυτά που είναι στο τραπέζι τώρα. Δώσαμε 750 πέσος που είναι περίπου 15 ευρώ και καθόμαστε να φάμε καθώς συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Πριν φάμε όμως, απολύμαν σχεριών με το αγαπημένο μας αντισηπτικό. Αυτό είναι άρωμα φινόκιο. Μας έφεραν ριζάκι με ντομάτα και αβοκάντο. Σαν ορεκτικό και συνοδευτικό. Πιτούλες σε αλουμινοχαρτό. Απλές τορτίγες σκέτες. Μάλλον αυτές πάνε με το κρέας. Εδώ μια μπριζόλα σκέτο κρέας. Ό,τι πρέπει, ας πούμε, χωρίς τίποτα σε μπαχαρικά, μυρωδικά, καθόλου καυτερό και για μικρά παιδιά ό,τι πρέπει. Και πήραμε κοσαντίγια και τακίτος. Τακίτος είναι τα τηγανιτά τάκος που το τυλίγει και μετά το τηγανίζει ολόκληρο. Και είναι σκληρό, η τορτίγια γίνεται κρατσανιστή. Νομίζω ότι είναι τηγανισμένο στο χειρότερο λάδι του πλανήτη. Είναι τόσο βαρύ, τόσο κάπως. Είναι πράγματι βαρύ. Για να δούμε και γευστικά τι λέει. Το καθένα από αυτά έχει άλλη γέμιση, είναι μίξ. Το καλό είναι ότι τίποτα δεν καίει εκτός από αυτό. Σου φέρνουν μια σάλτσα, μπορείς να την προσθέσεις και να κάνεις καυτερό ό,τι θες να φας. Καίει τώρα. Τώρα καίει πολύ. Φωτιά και λάβρα είναι αυτό, καίει κατά καίει. Δεν ξανατρώω. Να δούμε τι λέει και το τυλιχτό αυτό που είναι σαν φλογέρα. Αυτό είναι πολύ απλό, με κοτόπουλο μέσα. Καλό. Σου έκανα ωραίο σαντουιτσάκι με κρεατάκι, αβοκάντο και ντοματούλα. Δεν έχει καυτερό, άμα θες βάλε. Εγώ δεν βάζω και πολύ αυτό το πράγμα. Α, ευχαριστώ από τα χεράκια της γυναίκας μου, ό,τι καλύτερο. Έχει και αυτό εδώ πέρα που είναι πουρές από μαύρα φασόλια. Είναι τέλεια η εμπειρία φαγητού εδώ πέρα. Είσαι και πριβέ, δηλαδή είσαι στη δικιά σου βάρκα. Είναι τέλειο, δηλαδή άνετα. Φαγητό, άπειρες επιλογές, μπορεί να διαλέξεις ό,τι θέλεις γύρω-γύρω. Και σαν εμπειρία φαγητού μοναδική. Έχει στα διάφορα σημεία και τα πελίτσες που λέει απαγορεύεται το παρκάρισμα. Σαν να είναι δρόμος. Κοιτάξτε εδώ το νησί με τις κούκλες. Είναι λίγο τρομακτικές.
Αυτό είναι ένα παραδοσιακό ζωάκι που έχει εδώ πέρα στο Χοτσιμίλκο. Αυτό το ζωάκι είναι και στο χαρτονόμισμα των 50 πέσος και ζει εδώ στα κανάλια. Πήραμε ένα κουκλάκι, το παραδοσιακό ζωάκι, και ένα βαργάκι μικρό, μινιατούρα, να θυμόμαστε αυτή τη μέρα. Adiós, amigo. Adiós, amigo. Hasta luego. Bienvenidos a Xochimilco. Gracias. Εν τω μεταξύ παίζουμε και συγκρόμενα λίγο. Σε κάποια σημεία τρακάρει μία βάρκα με την άλλη. Εν τω μεταξύ τώρα έχει πολύ περισσότερες βάρκες. Την ώρα που ήρθαμε το πρωί ήταν πολύ πιο ήρεμα τα πράγματα. Τώρα έχει περάσει οι 12 και γίνεται χαμός. Και μετά το φαγητό ας φάμε κάτι και σε γλυκό. Υπεραγαπημένα πτίμπερ γεμιστά με κρέμα σοκολάτας. Και ναι, εννοείται, είναι βιολάντα. Είναι χωρίς φινικέλαιο και παράγονται σε εργοστάσιο steam free, χωρίς καμινάδα. Και το πιο σημαντικό, είναι υπερπεντανόστιμα και λαχταριστά. Αυτές οι παραδοσιακές βάρκες λέγονται τραχινέρα. Είμαστε σε μια τραχινέρα. Και εδώ συνολικά υπάρχουν στο Xochimilco 2.000 τέτοιες βάρκες. Και σε κάθε μια τέτοια βάρκα χωράνε μέχρι 17 άτομα. Ώρα για φωτογραφία. Το συνολικό μήκος των καναλιών εδώ στο Xochimilco είναι 170 χιλιόμετρα. Μπορείς να νοικιάσεις τη βάρκα και για ολόκληρη μέρα. Μπορείς και για 5, 6, 8 ώρες. Και να το γυρίσεις όλο. Για εμάς νομίζω 2 ώρες ήταν αρκετές. Επιστρέψαμε! Φτάσαμε πίσω στο σημείο από όπου ξεκινήσαμε. Τώρα έχει πιο λίγες βάρκες εδώ πέρα. Λοιπόν, αποβίβαση! Εν τω μεταξύ τώρα που μεσημέριασε έχει πολύ περισσότερο κόσμο εδώ και όλα τα μαγαζάκια είναι ανοιχτά. Βασικά δεν φεύγουμε ακόμα, είναι πάρα πολύ ωραία εδώ και είπαμε να πάμε και μια μικρή βόλτα με τα πόδια. Βασικά πάμε να ανέβουμε στη γέφυρα για να δούμε τις βάρκες να περνάνε από κάτω. Και φυσικά να χαζέψουμε τα άπειρα σουβενίρ που έχει εδώ. Εντάξει, κοιτάξτε τέλεια θέα που έχει από εδώ πάνω. Βλέπεις τις βάρκες να περνάνε και γενικά έχεις αυτή την τέλεια οπτική. Αν εξαιρέσεις τα καλώδια εδώ πέρα. Από εδώ δεν έχει όμως. Ορίστε, πήραμε και καπελάκια. Αυτό ήτανε, φεύγουμε. Ήταν σίγουρα μία από τις κορυφαίες εμπειρίες αυτού του ταξιδιού μας. Η πόλη Xochimilco, βασικά ο Δήμος Xochimilco, που είναι ένας από τους δήμους, περίπου 60 δήμους που έχει ολόκληρη η πόλη του Μεξικού, έχει πληθυσμό περίπου 450.000 κατοίκους. Τώρα πηγαίνουμε πάλι προς τα βόρεια, προς το κέντρο της πόλης, αλλά στο ενδιάμεσο θα κάνουμε κάποιες στάσεις. Εδώ στα νότια προάστια της πόλης του Μεξικού συναντάμε και το εμβληματικό εστάντιο Azteca. Το στάδιο των Αζτέκων με χωρητικότητα 87.500 θεατές είναι το μεγαλύτερο γήπεδο ποδοσφαίρου και στο Μεξικό αλλά και σε ολόκληρη τη Λατινική Αμερική. Είναι το 8ο μεγαλύτερο γήπεδο ποδοσφαίρου σε όλο τον κόσμο. Αποτελεί την έδρα της ποδοσφαιρικής ομάδας Club America καθώς και της εθνικής ομάδας ποδοσφαίρου του Μεξικού. Viva Μέξικο! Επειδή αυτό το στάδιο βρίσκεται σε υψόμετρο 2.200 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας, οι συνθήκες κατά τις οποίες οι ποδοσφαιριστές παίζουν ποδόσφαιρο εδώ μέσα είναι πολύ ιδιαίτερες και φημίζεται αυτό το γήπεδο ότι προσφέρει ιδιαίτερο θέαμα στους αγώνες του. Το γήπεδο ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1961, ολοκληρώθηκε το 1966. Το 1986 έγινε στο Μεξικό το Παγκόσμιο Κύπελλο Ποδοσφαίρου
Και έτσι έγινε εδώ πλήρης ανακαίνιση, ενώ εδώ έγινε και ο τελικός εκείνου του παγκοσμίου κυπέλου. Το ρεκόρ θεατών σε αυτό το γήπεδο έγινε στις 7 Ιουλίου του 1968, όταν κόπηκαν σχεδόν 120.000 εισιτήρια για αγώνα ποδοσφαίρου ανάμεσα σε Μεξικό και Βραζιλία. Το ρεκόρ όμως χωρητικότητας γενικά έγινε το 1993 σε αγώνα box. Έγινε αγώνας box εδώ μέσα στις 20 Φεβρουαρίου του 1993 και συνολικά θεατές, περιμένετε να διαβάσω, ήταν 132.247. Και για την ιστορία, ο αγώνας box ήταν μεταξύ του Χούλιο Σέζαρ Τσάβες και του Γκρέγκ Χάγκεν. Το γήπεδο αυτό θεωρείται ένα από τα πιο ιστορικά γήπεδα ποδοσφαίρου στον κόσμο και ένας από τους λόγους είναι ότι στις 22 Ιουνίου του 1986 εδώ μέσα γράφτηκε ιστορία. Ο Διέγκο Μαραντόνα έβαλε τον γκολ με το χέρι του Θεού. Ένα από τα πιο διάσημα γκολ στην ιστορία του ποδοσφαίρου. Και για την ιστορία, με εκείνο το γκολ του Μαραντόνα που χαρακτηρίστηκε ως το γκολ του αιώνα, η Αργεντινή κέρδισε 2-1 την Αγγλία στους προημιτελικούς, έφτασε μέχρι το τελικό και σήκωσε το τρόπαιο για δεύτερη φορά στην ιστορία της. Από τότε είχε να πάρει η Αργεντινή το παγκόσμιο κύπελο που πήρε ξανά στην Ντόχα πρόσφατα. Και τώρα που πάμε τόσες πολλές φορές Αργεντινή, νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε και ένα ταξιδάκι στην Αργεντινή. Τι λέτε? Ιστορικό γήπεδο, δεν θα μπορούσαμε να μην περάσουμε από εδώ. Φεύγουμε τώρα. Ήρθαμε σε μια άλλη γειτονιά, παύλα δήμο, που βρίσκεται στην νότια πλευρά του Δήμου του Μεξικού, που λέγεται Κογιοακάν. Θεωρείται μία από τις πιο όμορφες και χρωματιστές γειτονιές της πόλης. Βασικά δεν είναι γειτονιά, είναι ξεχωριστή πόλη, είναι ξεχωριστός δήμος στη μητροπολιτική περιοχή της πόλης του Μεξικού. Αυτή είναι η κεντρική πλατεία, το κεντρικό πάρκο του Κογιοακάν με τα πολλά μαγαζιά γύρω-γύρω και την εκκλησία στη μία πλευρά. Εν τω μεταξύ, εδώ έχει ένα υπέροχο συντριβάνι με 2 σκυλιά. Για την ακρίβεια, αυτά τα 2 στο κεντρικό συντριβάνι δεν είναι σκυλιά, είναι κογιότ. Και Κογιοακάν σημαίνει το μέρος των κογιότ. Παραδοσιακά εδώ σε αυτή την περιοχή είχε πολλά κογιότ. Το όνομα Κογιοακάν το έδωσαν εδώ πέρα οι Αζτέκοι, πριν καν έρθουν οι Ισπανοί. Εδώ είμαστε στην νότια πλευρά της λίμνης Τεξκόκο και παραδοσιακά πριν έρθουν οι Ισπανοί, σε αυτή εδώ την περιοχή κατοικούσαν οι ηθαγενείς της φυλής Τεπανέκ. Όταν πρωτοέφτασαν οι Ισπανοί εδώ πέρα το 1521, συμμάχησαν με τους Τεπανέκ, τους ηθαγενείς που ζούσαν εδώ, σε αυτή εδώ την περιοχή, και δημιουργήσαν μια συμμαχία εναντίον των Αζτέκων, γιατί οι Τεπανέκ είχαν κόντρα με τους Αζτέκους. Γι' αυτόν τον λόγο, όταν εγκαταστάθηκαν εδώ οι Ισπανοί, από το 1521 έως το 1523, αυτή εδώ ήταν η πρωτεύουσά τους. Άρα η πρώτη ισπανική πρωτεύουσα εδώ, στο σημερινό Μεξικό, ήταν αυτή εδώ η πόλη, η Κογιοακάν. Η Κογιοακάν λοιπόν ήταν η πρώτη πρωτεύουσα της Νέας Ισπανίας από το 1521 ως το 1523. Πετύχαμε και τεράστια ομάδα με φοιτητές εδώ εκδρομή στην πόλη του Μεξικού. Γεια παιδιά, καλά να περνάτε. Ωραία, πάμε μέσα και στο ναό τώρα. Ο ναός αυτός είναι αφιερωμένος στον Άγιο Ιωάννη τον Βαπτιστή. Χτίστηκε μεταξύ 1522 και 1552. Είναι αρχιτεκτονικού ρυθμού μπαρόκ και φημίζεται για τα έργα τέχνης που έχει στο εσωτερικό, ειδικά για τις νοπογραφίες που έχει στην οροφή. Η συνολική έκταση που καταλαμβάνει αυτή η εκκλησία είναι 20.000 τετραγωνικά μέτρα. Ακριβώς δίπλα στο ναό υπάρχει και το παλιό μοναστήρι. Και αυτό το μοναστήρι που βρίσκεται δίπλα στην εκκλησία είναι από τότε, από τον 16ο αιώνα. Κάνουν εδώ και ένα αρχαίο τελετουργικό.
Εδώ στην πόλη Κογιοακάν βρίσκεται και το μουσείο της Φρίντα Κάλο, στο παλιό της σπίτι. Η Φρίντα Κάλο ήταν διάσημη ζωγράφος εδώ από το Μεξικό που γεννήθηκε και πέθανε σε αυτή εδώ την πόλη, στην Κογιοακάν. Αυτό ήταν το σπίτι της, το οποίο σήμερα λειτουργεί σαν μουσείο. Δυστυχώς δεν μπορούμε να μπούμε μέσα, επειδή έπρεπε να είχαμε κλείσει εισιτήριο κανένα μήνα πριν. Είναι κλεισμένα όλα τα εισιτήρια για το επόμενο 15ήμερο τουλάχιστον. Η Φρίντα Κάλο γεννήθηκε 6 Ιουλίου του 1907, πέθανε 13 Ιουλίου του 1954 σε ηλικία 47 ετών και θεωρείται μία από τις πιο εμπνευστικές καλλιτέχνηδες του αιώνα μας. Από τα πιο διάσημα έργα της είναι πορτρέτα και συγκεκριμένα πορτρέτα του εαυτού της. Η Φρίντα Κάλο, εκτός από εμπνευστική στο τομέα των τεχνών, θεωρείται και μία από τις πιο σημαντικές προσωπικότητες του φεμινιστικού κινήματος. Σε κοντινή απόσταση από εδώ βρίσκεται και το ψηλότερο κτίριο της πόλης του Μεξικού. Βασικά είναι το ψηλότερο κτίριο στο Μεξικό. Σε αυτό εδώ το πάρκο, ακριβώς απέναντι από την κεντρική αγορά, μαζεύονται όλοι οι καλλιτέχνες, όλοι οι ζωγράφοι και εκθέτουν τα έργα τους. Γενικά αυτή η πόλη, έχοντας την κληρονομιά της Φρίντα Κάλο, έχει πάρα πολλούς καλλιτέχνες και ζωγράφους. Γενικά η πόλη του Μεξικού έχει παράδοση στις καλές τέχνες, αλλά ειδικά αυτή εδώ η πόλη, Κογιοακάν, το πάει σε άλλο επίπεδο. Εν τω μεταξύ αυτή εδώ η πόλη, Κογιοακάν, πρέπει να είναι η πιο πράσινη πόλη σε όλη τη μητροπολιτική περιοχή της πόλης του Μεξικού. Όταν τη βλέπεις αυτή την πόλη από πάνω, νιώθεις ότι είσαι σε δάσος. Ωραία, ας φάμε και κάτι, ένα μεξικάνικο hot dog. Βασικά δεν είναι μεξικάνικο, είναι αργεντίνικο hot dog, το τσοριπάν. Αλλά επειδή μιλήσαμε για την Αργεντινή σήμερα πριν λίγο, ας φάμε ένα. Τσοριπάν είναι αυτό εδώ το λουκάνικο, το χοντρό, αλλά έχουν στο μενού και κάτι που το λένε μέση. Και είναι και αυτό και το κρέας, το ψαχνό, και το άλλο το λουκάνικο το κόκκινο. Θα πάρουμε μέση. Στο Μεξικό θα φας αργεντινικό. Για να πατσίσουμε όταν θα πάμε Αργεντινή θα φάω μεξικάνικο. Α, εντάξει τότε. Οκ. Λοιπόν, βάλαμε μέσα κρεμμύδια και μια σάλτσα που μας είπε ότι δεν είναι καυτερή. Το ψωμάκι είναι πάρα πολύ μαλακό και πρέπει να είναι τέλειο. Είναι τέλειο. Ολόφρεσκο. Και τα τρία κρέατα είναι σούπερ τριπλέτα. Φύγαμε για Αργεντινή. Και αφού φάγαμε το αργεντίνικο hot dog, ας φάμε και κάτι γλυκό. Ένα τσάμπιον, αγαπημένο κρουασάν με αφράτσι φωλιάτα και γέμιση πραλίνας φουντουκιού. Κλασικά φουσκωμένο γιατί είμαστε σε υψόμετρο, στα 2.200 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας. Λοιπόν, θα φύγουμε τώρα από εδώ και θα αρχίσουμε να πηγαίνουμε προς τα βόρεια, πίσω προς το κέντρο της πόλης του Μεξικού. Καλημέρα! Ξυπνήσαμε και ξεκινήσαμε νωρίς σήμερα. Αφήσαμε πίσω μας το κέντρο της πόλης και πηγαίνουμε προς τα βόρεια και ανατολικά για να επισκεφθούμε τον πιο σημαντικό αρχαιολογικό χώρο στα περίχωρα της πόλης του Μεξικού. Περνάμε τώρα από το κομμάτι της πόλης στα βορειοανατολικά που δεν είναι επίπεδο πλέον. Έχει λόφους και βουνά και έχει και τελεφερίκ που ενώνουν τις διάφορες συνοικίες. Εν τω μεταξύ, στο άλλο ρεύμα που είναι όλοι αυτοί που πηγαίνουν προς το κέντρο της πόλης το πρωί, γίνεται χαμός, έχει πάρα πολύ κίνηση.
Φτάσαμε, είμαστε περίπου μία ώρα βόρεια-ανατολικά από το κέντρο της πόλης του Μεξικού και ήρθαμε να δούμε τον αρχαιολογικό χώρο Τεοτιχουακάν, τις διάσημες πυραμίδες των Αζτέκων. Ο αρχαιολογικός χώρος που θα πάμε να δούμε είναι τεράστιος. Να φανταστείτε, από τη μία άκρη ως την άλλη είναι 7 χιλιόμετρα. Εμείς μπαίνουμε εδώ κάπου από τη μέση για να δούμε τη μεγάλη πυραμίδα, την πυραμίδα του ήλιου, και να περπατήσουμε μέχρι την πυραμίδα της Σελήνης. Κάναμε δύο πραγματάκια που είναι και τα tip μας σε περίπτωση που έρθετε κάποια στιγμή σε αυτόν τον αρχαιολογικό χώρο. Πρώτον, ήρθαμε νωρίς το πρωί. Ήρθαμε Δευτέρα πρωί, λίγο μετά τις 8. Έχει λίγο κόσμο, δεν βαράει πολύ ο ήλιος. Και επίσης ήρθαμε κατευθείαν από την πάνω πόρτα, από την πόρτα 2. Την πόρτα που μπαίνεις και με τη μία είσαι στην πυραμίδα του ήλιου. Αν θες να το δεις όλο τον αρχαιολογικό χώρο, χρειάζεσαι 3-4 ώρες άνετα. Αλλά εμείς αυτό που θα κάνουμε είναι να δούμε την πυραμίδα του ήλιου και μετά να περπατήσουμε, να φτάσουμε μέχρι την πυραμίδα της Σελήνης που είναι πιο πάνω. Και στο μεταξύ υπάρχουν και κάποια άλλα κτίρια από την αρχαία πόλη που βρισκόταν εδώ πριν από περίπου 2.000 χρόνια. Η πόλη αυτή ξεκίνησε να αναπτύσσεται μετά το 200 μετά Χριστόν και στην ακμή της κάπου το 500 με 600 έχει 175.000 κατοίκους. Η πόλη άρχισε να παρακμάζει κάπου το 750 μετά Χριστόν και παρότι αργότερα εγκαταλείφθηκε, οι επόμενοι πολιτισμοί που πέρασαν από εδώ, οι Τολτέκοι και οι Αζτέκοι, δεν την πείραξαν καθόλου. Τη σεβάστηκαν σαν κάτι ιερό. Επίσης, οι Ισπανοί όταν ήρθανε πάλι δεν την πείραξαν και γι' αυτό τον λόγο μέχρι και σήμερα έχει μείνει σε τόσο καλή κατάσταση. Υπάρχουν και αερόστατα εδώ. Μπορείς, αν θέλεις, να κάνεις βόλτα με αερόστατο νωρίς το πρωί και να δεις αυτόν τον αρχαιολογικό χώρο από ψηλά, να πετάξεις πάνω από τις πυραμίδες. Αυτή εδώ είναι η πλατεία του ήλιου, ακριβώς κάτω από την ομώνυμη εμβληματική πυραμίδα, την πυραμίδα του ήλιου. Η πυραμίδα του ήλιου είναι το μεγαλύτερο προϊσπανικό κτίσμα σε όλη την Κεντρική Αμερική και εννοείται είναι ένα από τα σημαντικότερα αρχαιολογικά μνημεία σε όλο το Μεξικό. Η κάθε πλευρά της πυραμίδας είναι 215 μέτρα και το ύψος της είναι 60 μέτρα. Στην κορυφή είναι κάπως επίπεδο και παλιά μπορούσες να ανέβεις και πάνω. Αλλά την εποχή της πανδημίας απαγορεύτηκε και μετά ποτέ δεν ξαναεπιτράπηκε και ο λόγος είναι για να μην καταστραφεί το μνημείο. Εγώ συμφωνώ. Δηλαδή να πατάνε χιλιάδες άτομα συνεχώς να ανεβαίνουν πάνω είναι σαν να αφήνουμε κόσμο να μπαίνει μέσα στο Παρθενώνα. Αυτή είναι η Αβενίντα ή μάλλον η Καλτσάντα de los Muertos, ο δρόμος των νεκρών. Όταν έρθετε εδώ εννοείται φοράμε καλά παπούτσια, έχουμε μαζί μας αρκετό νερό και όρεξη διάθεση για να περπατήσουμε και να εξερευνήσουμε αυτόν τον πανέμορφο αρχαιολογικό χώρο. Η επίσκεψη στους αρχαιολογικούς χώρους σε όλο τον πλανήτη είναι το καλύτερο μάθημα ιστορίας για τα παιδιά. Οργανωμένους μας βλέπω. Βέβαια οργανωμένοι. Καρότσια, Μάρση, πικαπέλα, τα πάντα όλα. Εύκολη η διαδικασία να έρθεις εδώ με παιδιά. Πάρα πολύ καλά είναι. Το περίμενα πολύ δυσκολότερο. Είναι πάρα πολύ καλά. Είναι πολύ κοντά σε απόσταση από την είσοδο και η πυραμίδα του ήλιου και η πυραμίδα του φεγγαριού. Σούπερ. Αυτός ο αρχαιολογικός χώρος μαζί με τον Τσίτσεν Ίτζα που βρίσκεται κοντά στο Κανκούν, στη Χερσόνησο Κουιντάνα Ρου, είναι οι δύο πιο σημαντικοί αρχαιολογικοί χώροι στο Μεξικό. Τώρα που ήρθαμε και εδώ, έχουμε πάει και στους δύο. Και αυτή εδώ είναι η πλατεία της Σελήνης, του φεγγαριού, με την ομώνυμη πυραμίδα. Εντάξει, πόσο όμορφη είναι τώρα που τη φωτίζει έτσι ο ήλιος. Γύρω-γύρω στην πλατεία υπάρχουν μικρότεροι ναοί από την τεράστια πυραμίδα που κοιτάνε προς το κέντρο της πλατείας. Όταν γινόντουσαν τελετές εδώ στο κέντρο της πλατείας, αυτοί οι ναοί χρησιμοποιούνταν σαν είσοδοι για τον κόσμο στο κεντρικό χώρο. Να και η πυραμίδα της Σελήνης. Η πυραμίδα του φεγγαριού είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πυραμίδα σε αυτόν τον αρχαιολογικό χώρο, αλλά και σε ολόκληρη την Κεντρική Αμερική. Με πρώτη την πυραμίδα του ήλιου λίγα μέτρα πιο κάτω. Έχει ύψος 46 μέτρα και φτιάχτηκε μεταξύ 100 και 430 μετά Χριστόν και πήρε τόσο πολύ καιρό επειδή φτιάχτηκε σε στάδια. Αν προσέξετε, είναι μια πυραμίδα από κάτω και από πάνω έχουν προσθεθεί διάφορα στοιχεία. Η πυραμίδα της Σελήνης από κάτω ως πάνω έχει 243 σκαλοπάτια, ενώ η πυραμίδα του ήλιου έχει 248 σκαλοπάτια. Κάτι που σημαίνει ότι τα σκαλοπάτια στην πυραμίδα του ήλιου είναι πολύ πιο απότομα.
Μόνο αν έρθεις στη βάση της πυραμίδας καταλαβαίνεις πόσο τεράστια είναι. Από εδώ δεν φαίνεται η κορυφή. Είναι τόσο απότομα τα πρώτα σκαλιά. Μια πολύ ενδιαφέρουσα και μυστηριώδης λεπτομέρεια σχετικά με αυτόν τον αρχαιολογικό χώρο είναι το γεγονός ότι σε κάθε κτίσμα οι αρχαιολόγοι έχουν βρει ένα πέτρωμα που λέγεται μίκα. Είναι ένα πέτρωμα που δεν υπάρχει στη φύση εδώ γύρω και μπορεί να βρεθεί μόνο στη Βραζιλία σε απόσταση 3.000 μιλίων από εδώ. Να, αν έρθουμε εδώ στο πλάι, βλέπουμε και το πίσω κομμάτι της πυραμίδας στο ψηλό. Και να λοιπόν που φτάσαμε με το Happy Traveler στον αρχαιολογικό χώρο Teotihuacan στο Μεξικό. Ένας αρχαιολογικός χώρος που έχει και το παρατσούκλι, είναι το μέρος όπου οι άνθρωποι νιώθουν σαν θεοί. Εν τω μεταξύ, ενώ οι Μάγια σαν πολιτισμός στις στιχογραφίες τους σχεδιάζαν πράγματα όπως τους βασιλιάδες τους και ιστορίες, χρησιμοποιούσαν δηλαδή τις στιχογραφίες κάτι σαν ημερολόγιο, εδώ πέρα δεν έχουμε αυτό. Εδώ έχουμε απλώς διακοσμητικά στοιχεία. Βρισκόμαστε ακριβώς στο κέντρο της πλατείας της Σελήνης και νομίζω από εδώ θα βγάλουμε την τέλεια φωτογραφία. Στο ερώτημα ποιος έχτισε αυτές τις πυραμίδες δεν υπάρχει 100% σαφής απάντηση. Υπάρχουν κάποιοι αρχαιολόγοι που θεωρούν ότι τις έχτισαν οι Τολτέκοι. Άρα οι Τολτέκοι λέγεται ότι ήρθαν εδώ στην περιοχή λίγο πιο μετά από όταν χτίστηκαν αρχικά οι πυραμίδες. Και υπάρχει μια θεωρία που λέγεται ότι την έχτισαν οι Τοτάνακοι ή μάλλον Τοτάναξ, που είχαν έρθει εδώ πέρα εκείνη περίπου την εποχή που χτίστηκαν οι πυραμίδες. Βέβαια μπορεί εκείνοι οι Τοτάναξ να ξεκίνησαν να χτίζουν πυραμίδα, να χτίσαν το βασικό κομμάτι της πυραμίδας και μετά οι Τολτέκοι να πρόσθεσαν στοιχεία και να την έκαναν όπως τη βλέπουμε σήμερα. Μπορεί και οι Αζτέκοι αργότερα να προσθέσαν στοιχεία. Επίσης αυτό εδώ το μέρος, το 1998, βρέθηκε ένας τάφος που οι αρχαιολόγοι λένε ότι ήταν ο τάφος μιας αρχαίας θεότητας. Πάμε να δούμε και το ανάκτορο, το παλάτι, το Παλάσιο Quetzalpapalotl. Έχει διαδρόμους και δωμάτια αυτή η κατασκευή. What is this? Buenas. That's the name of our channel. Buenas rutas. Where are you from? Argentina. And what's your travel plan? We start in Arizona. We went all the way to Alaska, to Prudhoe Bay, that is the Arctic. Yes. And now we are going south to Ushuaia, Argentina. Yes. And you're gonna reach In a Argentina? motorhome. Yes. We are going to reach Argentina in a Wow. motorhome. Yes. For how long is this? We've been on the road for almost 3 years. Wow, wow. We love it. Good. That's good. Thank We you. hope to see you in Greece. Yeah. Oh, we want to go there. That's one of my bucket lists. Okay. Definitely. We're gonna send you a message. Bye. Okay, thank you. Bye. Thank you. Take care. Πέρασε η ώρα, είναι σχεδόν 11 και έχει πλέον μαζευτεί άπειρος κόσμος. Νομίζω σιγά σιγά μπορούμε να αποχωρήσουμε. Κοιτάξτε πώς υπεργέμισε τώρα το πάρκινγκ. Κάναμε πάρα πολύ καλά και ήρθαμε νωρίς το πρωί. Παίρνουμε νεράκι και κάτι να πιούμε. Gracias. Οπα. Πριν φύγουμε θα ράξουμε να απολαύσουμε την λεμονάδα, δεν ξέρω τι είναι αυτό που πήραμε, και να φάμε κάτι. Ένα Champion, το αγαπημένο μας κουρασάν με αφρά τσιφολιάτα και γέμιση πραλίνας φουντουκιού. Να εδώ πέρα με φώτο την πυραμίδα του ήλιου, λίγο να μας χτυπάει ο ήλιος, ό,τι πρέπει. Πριν φύγουμε από την περιοχή του Teotihuacan, θα ράξουμε να φάμε σε αυτό το πανέμορφο εστιατόριο εδώ πέρα που έχει και πολλούς κάκτους. Είναι εντελώς φάση Μεξικό. Bienvenidos amigos, buenas tardes, welcome to Mexico friends, buen appetit. Hola. Gracias. Con gusto. Το τέλειο με αυτό το μέρος είναι ότι έχει και παιδική χαρά.
Μας έφερε και ορεκτικά εδώ πέρα μικρές τορτίγες με κρέμα από φασόλια, λίγο τυρί και κόλιανδρο. Και αν θες βάζεις και τσίλι από πάνω, αλλά μας είπε ότι είναι πολύ καυτερό, να προσέχουμε. Πριν φάμε, επιβάλλεται η απολύμανση χεριών. Με το αρωματικό μας αντισηπτικό, γιατί θέλουμε τα χέρια μας όχι μόνο να είναι καθαρά, αλλά και να μοσχομυρίζουν. Αρώμα φινόκιο, παρακαλώ. Όπως στην Ελλάδα θα βάζαμε πάστα ηλιάς, εδώ βάζουν πάστα φασολιού. Αυτή εδώ είναι η σούπα των Αζτέκων. Έχει μέσα τορτίγια, αβοκάντο, είναι κοκκινοπή από ντομάτα και έχει και κομμάτια χοιρινό, αλλά είναι χοιρινό δέρμα. Πέτσα. Και δεν καίει καθόλου. Αν θες να το κάνεις καυτερό, βάζεις τσίλι έξτρα. Νόστιμη είναι. Ορίστε, αυτό το φαγητό των Αζτέκων μάλιστα. Α, έχει και κέσο, δηλαδή τυρί. Να και οι τορτίγες ζεστές που μόλις έφτιαξε η κυρία. Ήρθε και η υπερπαραγωγή. Μια σούπερ ποικιλία σερβιρισμένη σε ζεστή ηφαιστειακή πέτρα. Έχει διάφορα κρεατικά και λαχανικά. Και τυρί, κέσο. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο να πούμε ότι το ταξιδιωτικό γραφείο με το οποίο συνεργαζόμαστε, το Κοσμόραμα, διοργανώνει μια εξαιρετική εκδρομή στο Μεξικό που περιλαμβάνει εννοείται και την πρωτεύουσα αλλά και άλλες περιοχές της χώρας. Αλλά ειδικά μια εποχή του χρόνου που υπάρχει το φεστιβάλ των νεκρών, όπως λέγεται, κάνει εκδρομή εδώ πέρα και αν είστε διαθέσιμοι εκείνο το διάστημα και μπορείτε να έρθετε, είναι εξαιρετική εμπειρία. Στις βόρειες και ανατολικές γειτονιές της πόλης του Μεξικού υπάρχουν πολλά τελεφερίκ. Αυτά δεν είναι τουριστικά τελεφερίκ για βόλτα, για να πας ψηλά να δεις τη θέα. Μπορείς να κατασκευές να είναι ίδια με αυτά που συναντάμε στα χιονοδρομικά κέντρα, αλλά εδώ χρησιμοποιούνται σαν μέσα μαζικής μεταφοράς. Οι κάτοικοι που μένουν στους οικισμούς που είναι σκαρφαλωμένοι πάνω στους βράχους, στους λόφους, μετακινούνται με αυτά τα τελεφερίκ. Όλες αυτές οι γειτονιές που είναι ψηλά είναι πιο υποβαθμισμένες. Εκεί έχουν σπίτια πιο χαμηλές κοινωνικές τάξεις, τα σπίτια είναι πολύ πιο οικονομικά και παρότι έχουν ωραία θέα, είναι τα πιο οικονομικά σπίτια της πόλης, επειδή είναι δύσκολο να φτάσεις. Και δεν είναι ένα τελεφερίκ, έχει πολλά εδώ πέρα στην πόλη του Μεξικού. Το ενδιαφέρον όμως είναι ότι εδώ υπάρχει το μεγαλύτερο τελεφερίκ στον κόσμο, που έχει μήκος, η γραμμή, 10,2 χιλιόμετρα. Και επίσης είναι και το δεύτερο μεγαλύτερο τελεφερίκ του κόσμου, που έχει μήκος κάπου 9,5 χιλιόμετρα. Το μεγαλύτερο τελεφερίκ του κόσμου, αυτό που είναι 10,2 χιλιόμετρα, χρειάζεσαι 40 λεπτά για να κάνεις όλη τη διαδρομή. Ενώ για το δεύτερο μεγαλύτερο χρειάζεσαι 30 λεπτά. Το ωραίο είναι ότι αυτές οι γειτονιές που είναι σκαρφαλωμένες στα βράχια, παρότι είναι οι πιο φτωχογειτονιές της πόλης, έχουν πάρα πολύ όμορφα χρώματα τα σπίτια. Είναι απλές κατασκευές τα σπίτια, σκέτο τσιμέντο, λαμαρίνες από πάνω, αλλά επειδή τα βάφουνε, από μακριά δείχνουν ωραία. Έχει ροζ, μοβ, πράσινα, κόκκινα, διάφορα χρώματα. Επιστρέφοντας προς το κέντρο της πόλης, κάνουμε μια στάση για να δούμε το πιο σημαντικό χώρο λατρείας σε όλη την πόλη του Μεξικού. Βασικά είναι μια από τις πιο εντυπωσιακές εκκλησίες που έχει στην Κεντρική Αμερική. Είναι ο Βασιλικός Ναός της Παναγίας της Γουαδελούπης. Εδώ όμως σε αυτό το μέρος υπάρχουν και κήποι, καθώς και άλλες πολλές παλιές εκκλησίες. Λοιπόν, εδώ βρισκόμαστε στους πρόποδες του λόφου Τεπεγιάκ, στα βόρεια του κέντρου της πόλης του Μεξικού και η συγκεκριμένη συνοικία εδώ γύρω ονομάζεται Γουστάβο Μαντέρο. Ο ναός αυτός που πρωτολειτουργήσε στις 12 Οκτωβρίου του 1976 έχει ύψος 42 μέτρα και διάμετρο ακριβώς 100 μέτρα. Η χωρητικότητα δε μέσα είναι 10.000 άτομα.
Υπολογίζεται ότι περίπου 20 εκατομμύρια πιστοί επισκέπτονται αυτό το χώρο κάθε χρόνο. Και ακούστε αυτό, 9 από τα 27 εκατομμύρια έρχονται εδώ μια συγκεκριμένη ημερομηνία, πριν και μετά ή γύρω από τη 12η Δεκεμβρίου. Φανταστείτε τι χαμός γίνεται εδώ πέρα, έτσι ώστε μέσα σε μία μέρα να περνάνε από εδώ 9 εκατομμύρια άτομα. Μιλάμε για απίστευτο πολιτιστικό, κοινωνικό και θρησκευτικό γεγονός. Αυτή είναι η κεντρική είσοδος, αλλά είναι κλειστή. Εμείς μπαίνουμε από γύρω-γύρω. Παντού γύρω-γύρω είναι ανοιχτά. Εντάξει, είναι πανέμορφος μέσα ο ναός. Από εκείνη τη μεριά έχει και σημαίες και εδώ κοιτάξτε το εκκλησιαστικό όργανο, πόσο εντυπωσιακό και μοντέρνο είναι. Αυτή είναι η ιστορική εικόνα της Παναγίας Γουαδελούπης. Τοποθετήθηκε εδώ όταν φτιάχτηκε αυτός ο ναός, ενώ πριν βρισκόταν στην παλιά εκκλησία. Εν τω μεταξύ, κοιτάξτε εδώ από τα πιο έξυπνα πράγματα που έχω δει ποτέ σε ναό. Η εικόνα εκεί που είναι φαίνεται από όλη την εκκλησία. Όπου και αν κάθεσαι στη μεγάλη σάλα φαίνεται. Αλλά αν θες να τη δεις από κοντά, έρχεσαι από κάτω και εδώ έχουν βάλει κυλιόμενο διάδρομο που πηγαίνεις και μέχρι να περάσεις απέναντι την κοιτάς και τη φωτογραφίζεις. Και έτσι δεν γίνεται συνοστισμός εδώ πέρα, δεν υπάρχει κόσμος να αράζει εδώ πέρα πολλή ώρα. Αν θες να τη δεις ξανά, κάνεις το γύρο και ξαναπερνάς από τον κυλιόμενο διάδρομο. Πάρα πολύ έξυπνο. Εν τω μεταξύ, σκεφτείτε τι γίνεται εδώ 12 Δεκεμβρίου. Από αυτόν εδώ το διάδρομο, το τετραπλό διάδρομο, περνάνε συνολικά 9 εκατομμύρια άτομα. Τρελό νούμερο. Ο από εδώ παλιός ναός είναι των Καπουτσίνων και αυτή εδώ είναι η παλιά βασιλική της Γουαδελούπης. Ο παλιός ναός, ο οποίος ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1695 και ολοκληρώθηκε και άνοιξε τις πόρτες του για το κοινό το 1701. Πριν φτιαχτεί ο νέος ναός, η εικόνα της Παναγίας βρισκόταν εδώ. Όταν φτιάχτηκε ο ναός, η εικόνα και το όνομα μεταφέρθηκαν στην καινούργια εκκλησία. Εκείνη ονομάστηκε Βασιλική της Παναγίας Γουαδελούπης και αυτή εδώ μετονομάστηκε σε ναός του Ιησού Χριστού. Τέμπλο Ακρίστο Ρέι. Αξιοσημείωτα είναι και τα έργα τέχνης που υπάρχουν στο εσωτερικό αυτού του ναού. Καινούριος μπορεί να είναι εντυπωσιακός και μεγαλοπρεπής, αυτός όμως έχει κάτι από μια άλλη εποχή. Στην άλλη πλευρά αυτής της τεράστιας πλατείας έχει αυτή εδώ την κατασκευή με τα ρολόγια και στο κέντρο ανοίγει ένα παράθυρο και παρουσιάζονται κάποιες ιστορίες. Λογικά έχουν να κάνουν με την Αγία Γραφή. Από εδώ είναι το ωραίο σημείο που φαίνονται και οι τρεις ναοί των Καπουτσίνων, η παλιά Βασιλική και η νέα Βασιλική. Αλλά δεν είναι μόνο αυτοί οι ναοί, υπάρχουν και άλλοι εδώ πέρα. Υπάρχει ένας πάνω στο λόφο και υπάρχει και ένας άλλος εκεί πέρα που είναι έτσι πολύ μπαρόκ, πολύ ιδιαίτερος εμφανισιακά. Ωραία, νομίζω ότι σιγά σιγά μπορούμε να φύγουμε από εδώ. Πολύ ιδιαίτερο μέρος, πέρα από το θρησκευτικό του κομμάτι, σαν επισκέπτης στην πόλη του Μεξικού, αξίζει να περάσει από εδώ μια βόλτα. Είμαστε έτοιμοι να αναχωρήσουμε από το ξενοδοχείο μας, είμαστε έτοιμοι να αναχωρήσουμε από το Μεξικό. Πάμε στο αεροδρόμιο. Και ναι, σιγά σιγά ήρθε η ώρα να αποχαιρετήσουμε το Μεξικό, αλλά σε αυτή την περιοχή του πλανήτη, την Κεντρική Αμερική, έχουμε κι άλλη ταξιδάρα σε χώρα έκπληξη που θα δείτε αυτή την τηλεοπτική σεζόν. Μπορείτε να μαντέψετε ποια χώρα είναι αυτή? Είμαστε στο διεθνές αεροδρόμιο της πόλης του Μεξικού, το Μπενίτο Χουαρές, και ετοιμαζόμαστε να πετάξουμε. Αποχαιρετούμε Μεξικό. Αντίος Μέχικο. Και εμείς αποχαιρετούμε εσάς. Ευχαριστούμε που για ακόμα μια φορά ταξιδέψατε μαζί μας. Ευχαριστούμε που για ακόμα μια φορά ήσασταν συνοδοιπόροι μας. Τα λέμε την επόμενη φορά. Να είστε καλά, φίλια πολλά, και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!